Πάμε. Αλλά δεν την κρύψαμε τώρα, μην γίνει. Ναι ρε μαλάκα, τώρα το μπάνιο το νερό ήταν λίγο. Ναι ρε μαλάκα, ναι. Μαλάκα η κατάσταση δεν αυτή ρε μαλάκα με το νερό τώρα να πούμε. Θέλεις κοκακόλα ρε. Όχι έξω. Πάνε 2 μέρες φυλακή ρε. Σε 5 λεπτά, ναι. 2 χρόνια φυλακή. 2 χρόνια φυλάκα. Άντε ρε. Θα κουμπίσεις. Θα κουμπίσεις. Θα κουμπίσεις. Θεέ μου. Και 1, 2, 3, 4, πάμε.